Του τρίτου τα μπερδέματα. 16 λεπτά περασμένοι σε 11 η ώρα, κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαι και όπως σας έλεγα και προηγουμένως, δεν είμαι μόνη. Έχω 4 νέα παιδιά, ένα συγκρότημα όλο φλερτ και θέλουν να μας τα πούνε όλα βασικά. Καλημέρα στον Ανδρέα. Καλημέρα. Καλημέρα, Ανδρέα. Καλημέρα στον Μάριο. Καλημέρα. Καλημέρα στη Μαρίνα. Καλημέρα. Και καλημέρα στην Εύη. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι μου κάνετε? Θέλω να είσαστε πολύ κοντά στο μικρόφωνο, έτσι. Εδώ. Να σας ακούει καλά ο κόσμος. Να μας ακούει. Είσαστε. Ο Ανδρέας, το ξαναδεώ που φωνεί. Ανδρέα, για πες μας, το συγκρότημα λέγεται Flirt. Ναι, το συγκρότημα λέγεται Flirt. Ήταν μια ιδέα που έτσι ρίχτηκε στο τραπέζι και επειδή έχουμε μια γενικώς φλερτ διάθεση στο συγκρότημα, είμαστε και νέα παιδιά, σκεφτήκαμε ότι είναι καλή ιδέα να το κρατήσουμε. Αυτό δεν έχει σχέση με την ηλικία, αλλά τέλος πάντων. Ναι, σωστά. Τι λέγεις? Ναι. Ναι, σωστό. Και είπες να το κρατήσεις, δηλαδή εσύ το έριξες και οι άλλοι το αποδέχτηκαν. Οι άλλοι τους άρεσε, εντάξει, μια χαρά. Πολύ έτσι. Καλά, πάρα πολύ καλά. Είναι ένα καινούριο συγκρότημα. Πότε μαζευτήκατε, παιδιά, και αποφασίσατε να δημιουργήσετε αυτό το συγκρότημα? Παίζαμε μαζί με τον Μάριο έτσι το ονομαζόμενο jamming, δηλαδή να βρεθώ εγώ με την κιθάρα μου και αυτός με την drums του, να παίξουμε έτσι λίγες ώρες, 4 ώρες για την ακρίβεια, συνεχόμενες πάντα. Συνεχόμενες πάντα. Ναι, και μετά ρίξαμε μαζί την ιδέα να βρούμε έτσι ακόμα 1-2 άτομα για να κάνουμε ένα συγκρότημα. Όταν τα βρήκαμε, σκεφτήκαμε ότι καλά είναι να κάνουμε και καμιά ηχογράφηση. Μετά που την κάναμε, να κάνουμε το σωστό promotion, ας πούμε, για το τραγούδι και κάπως έτσι ξεκίνησε. Στα αστεία ξεκίνησε όλα αυτά. Ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Είσαστε φίλοι χρόνια τώρα, να πούμε? Τον ξέρω αρκετόν καιρό, ναι. Μάλιστα. Πάντως, Μάρια, εσύ δεν μου κάνεις για ντράμερ. Όχι. Είναι με κουστούμι τώρα. Μα γι' αυτό, παιδί μου, δηλαδή, αν σε εδώ, ας πούμε, στον δρόμο να μου πει κάποιος ο συγκεκριμένος κύριος παίζει ντράμ, πλάκα μου κάνεις. Ναι. Δεν σου ταιριάζει το κουστούμι πάντως. Είμαι προγραμματιστής, είμαι IT τώρα, δουλεύω. Ήρθα από τη δουλειά, άρα είμαι κουστούμαρισμένο. Πόσο δύσκολο, παιδιά, είναι να κάνει κάποιος καριέρα στο τραγούδι γενικά? Να μιλήσω λίγο στη Μαρίνα, γιατί αυτοί το πήραν μονότερμα. Μαρίνα μου, δεν ξέρω αν το πρόσεξες τα αγόρια. Μαρίνα μου, εσύ ασχολείσαι στο συγκρότημα με τα πλήκτρα. Με τα πλήκτρα, μάλιστα. Και έχει καιρό που ασχολείστε με αυτά? Τα πλήκτρα αρχίσαμε πιάνο όταν ήμουν στην ηλικία των 6. Μετά, όταν τέλειωσα το σχολείο, πήγα για να κάνω bachelor εδώ στην Κύπρο, 5 χρόνια. Μάλιστα. Τέλειωσα το πτυχίο, μετά πήγα εξωτερικό, έκανα ένα course για το make-up artist. Ναι. Ήρθα πίσω Κύπρο, μετά γνώρισα τα παιδιά, αρχίσαμε το συγκρότημα. Μέχρι εδώ. Μάλιστα. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, σε βρήκαν ή τους βρήκες εσύ, Μαρίνα? Σε βρήκανε. Μάλιστα. Το ίδιο βρήκατε και την Εύη? Και την Εύη, ναι. Εύη μου, καλημέρα. Καλημέρα. Εσύ είσαι η τραγουδίστρια του συγκροτήματος? Προσπαθείς. Για πες μας τη δικιά σου ιστορία, Εύη μου. Βασικά, από φίλους γνώρισα τον Ανδρέα και μπήκα στο συγκρότημα. Εγώ κάνω φωνητική 5 χρόνια. Αυτά. Μάλιστα. Εσείς ασχολείστε όπως και τα παιδιά? Εσύ δεν ξέρω, Ανδρέα, ασχολείστε και με κάτι άλλο εκτός από την κιθάρα? Φυσικά, εκτός μουσικής. Και το φλερτ εννοείται? Ναι. Είναι ένα από τα. Το ξεχνάμε γι' αυτό. Ναι, λοιπόν, τελειώνω το Master in Business εγώ τώρα. Κάνω ένα MBA. Ασχολούμαι με τη φωτογραφία. Δουλεύω σε κάποια κλαμπ στη νύχτα και είμαι και γυμναστής παράλληλα. Μάλιστα. Δηλαδή προσπαθώ να κάνω διάφορα πράγματα, έτσι. Ναι. Άρα με αρκετά ασχολείσαι δηλαδή. Εσύ δεν θα πεινάσεις, παιδί μου. Είναι επιβάλλον νομίζω στις μέρες μας να κάνουμε έτσι διάφορα έτσι. Για το πόσο εντάξει, εσείς το ξεκινήσατε και σαν πλάκα, αλλά κατά κάποιο τρόπο τα παιδιά και εδώ και εσείς βασικά θέλετε να πάτε μπροστά, έτσι, να ακουστείτε, να σας μάθει ο κόσμος. Τι περιμένετε και πόσο δύσκολο είναι εδώ στην Κύπρο να κάνει κάποιος καριέρα σαν συγκρότημα στις μέρες μας? Μπορώ να πω ότι επειδή πλέον τα social media, δηλαδή όλα αυτά, το Facebook, το YouTube και όλα τα πολυμέσα τέλος πάντων, αν τα χρησιμοποιήσεις κατάλληλα, μπορείς να ακουστείς σε ένα ευραίο κοινό. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, εμείς βάλαμε το τραγούδι μας στο ίντερνετ το Σάββατο και σε ακριβώς μια εβδομάδα είχε περίπου 60.000 views, δηλαδή 60.000 άτομα
από τα περισσότερα από την Κύπρο είχαν δει ήδη το βίντεο μας. Αρχίζει αυτή κάποια αναγνώριση στους δρόμους. Θυμώ, εγώ πήγα σε ένα περίπτερο και μου είπε ένας μικρός, σε ξέρω, ξέρεις, είσαι διάσημος, κάτι τέτοιο. Σιγά βρε! Αλήθεια. Και εγώ ξαφνιαστικά, όταν είπε τη λέξη διάσημος, προσπαθούσα να δω για ποιον μιλούσε, μετά καταλάβω ότι ήταν για μένα. Talking to me. Ναι, κάτι έτσι. Είχα εγώ ένα χαμόγελο έτσι ελαφρά χαζό, αλλά ναι. Ναι, αλλά αυτό όμως λες και εσύ το Facebook, το YouTube δεν σου φέρνουν λεφτά. Δηλαδή μπορείς να ζήσεις με αυτή τη δουλειά. Εσύ κάνεις χίλιες δυο, Ναι. Αντρέα. Ναι. Η Μαρίνα, εσύ ασχολείσαι και με το make-up και όλα αυτά. Ασχολούμαι με το make-up, λίγο με τη μουσική, διδάσκω λίγο πιάνο. Αλλά πρόσφατα είχα αρχίσει να ασχολούμαι και με το fitness. Ήταν ο πρώτος μου διαγωνισμός πριν 2 μέρες εδώ στην Κύπρο. Μπράβο, Μαρίνα. Πώς τα πήγες, καλά? Είχα πάρει δεύτερη θέση. Μπράβο. Είμαι ευχαριστημένη μέχρι εδώ. Και εσύ δηλαδή ασχολείσαι με Μου αρκετά αρέσει, ναι, πράγματα. μου αρέσει να Ο ασχολούμαι. Μάριος επίσης είναι προγραμματιστής, μας ναι, είπε. δουλεύω. Εύη μου, εσύ. Εγώ σχολείο. Εσύ είσαι τόσο μωράκι. Είσαι το, Προσπαθώ. είσαι το μωρό της οικογένειας. μικρή μας. Είσαι η μικρή της οικογένειας. Σε αυτό θέλω να καταλήξω. Δηλαδή πρέπει να ασχολείσαι και με κάτι άλλο. Για να μπορείς να κάνεις και αυτό που σου αρέσει, δεν είναι? Τουλάχιστον για την αρχή. Φυσικά, ναι, αυτό πιστεύω για αρχή, ναι, πρέπει να το συνδυάσεις με κάτι άλλο. Πιο μετά μπορείς, αν γίνεις τόσο καλός, να το πάρεις σαν επαγγελματισμό, σαν πρώτη δουλειά, σαν το σταθερό σου επάγγελμα. Θέλετε να ακούσουμε το τραγούδι, να δούμε ποιοι είσαστε και μετά να μας πείτε ποια είναι τα μελλοντικά σας σχέδια? Γιατί υποθέτω έχετε, έτσι. Δηλαδή το μωρό της οικογένειας βγάζει αυτή τη φωνή, Εύη μου. Δηλαδή. Ναι. Μα δεν φαίνεσαι που να βγάζεις αυτή τη φωνή, έτσι πως μιλάς. Σ' αρέσει, δηλαδή, είναι αυτό το είδος που σ' αρέσει περισσότερο, Εύη μου, ή θα σου άρεσε να ερμηνεύσεις κι άλλου είδους τραγούδια? Σίγουρα θα μου αρέσει να ερμηνεύσω και άλλα είδους τραγουδιά. Παραπάνω μου αρέσουν οι μπαλάντες. Μάλιστα. Αλλά και αυτόν το είδος μου αρέσει πάρα πολύ. Όλα τα τραγούδια μου αρέσουν. Όλα εδώ. Ναι. Και τσιφτετέλη, ας πούμε. Ναι. Δεν Έχω χάλασε. πρόβλημα. Νομίζω οι άλλοι θα έχουν πρόβλημα. Ναι, λίγο έτσι Ή νομίζω. του συγκροτήματος, νομίζω. Τέλος πάντων. Πολύ καλή η φωνή. Πες μου, Αντρέα, το τραγούδι πώς τιτλοφορείται? Last at first sight, δηλαδή η μετάφραση του είναι πόθος με την πρώτη ματιά. Κολλάει και με το φλερτ. Ναι. Μια χαρά τα πάτε. Λοιπόν, ενορχήστρωση, μουσική, στίχους, ποιος? Εγώ. Όλα εσύ. Ναι. Εσείς δεν ασχολείστε καθόλου με αυτού το είδους, δηλαδή μουσική, κάποιος τα γράφει, στίχους κάποιος? Αυτό ήταν project του Ανδρέα. Αυτοί τα παίξαν όλα, απλά τα κομμάτια τους. Μάλιστα. Ακολουθούν και άλλα, Ανδρέα μου, και άλλα τραγούδια? Θα κυκλοφορήσουμε ακόμα κάτι στις αρχές Ιουλίου. Μάλιστα. Θέλω κάπου εκεί έτσι που θα μπει το καλοκαιράκι να κυκλοφορήσουμε κάτι σε πιο καλοκαιρινό ανεβαστικό. Ναι. Για πες μου τώρα, γιατί στα αγγλικά? Δυστυχώς είμαστε λίγο αγγλόφωνοι εδώ στην Κύπρο και επειδή τα τελευταία χρόνια σπουδάζω μόνο στα αγγλικά, για μένα είναι πολύ πιο εύκολο να γράψω στίχους στα αγγλικά παρά στα ελληνικά. Και μόνο γι' αυτό δηλαδή? Ένας από τους κύριους λόγους, ναι, φυσικά, όμως σκεφτήκα και το ενδεχόμενο ότι κάτι στα αγγλικά θα μπορεί να κυκλοφορήσει και έξω. Δηλαδή, αν πάει καλά εδώ στην Κύπρο, να μπορεί να κυκλοφορήσει και σε πιο international επίπεδο, στην Ευρώπη παραδείγματος χάρη. Ενώ αν έμενα με τον ελληνικό στίχο, θα ήταν λίγο. Είναι λίγο πιο δύσκολο. Αν δηλαδή κάποιος σου προτείνει ένα στίχο πάνω στο δικό σου τραγούδι, αυτό μόλις ακούσαμε π.χ. δεν θα έλεγες όχι. Όχι. Εσύ, Εύη μου, θα σε καλούσε να ερμηνεύσεις τα ελληνικά? Όχι, αρέσει και μου εμένα. Όλα μου αρέσουν εμένα. Η Εύη δεν λέει όχι γενικά. Είσαι μέσα σε όλα, έτσι. Ναι, δεν έχω πρόβλημα. Μπράβο. Θα ασχοληθείς με το τραγούδι, Εύη μου, όταν τελειώσεις το σχολείο? Δεν νομίζω. Δεν νομίζεις? Αλλά αν μου δοθεί ευκαιρία και ξέρω ότι μπορώ να το κάνω και να επιβιώσω με τη δουλειά, ναι. Αλλά δεν νομίζω. Πολύ απεσιόδοξη τη βλέπω την κυρία από εδώ, δηλαδή. Ενώ ο Ανδρέας λέει θα πάει καλά και θα πάει και στο εξωτερικό και τα λοιπά, η άλλη λέει δεν Πάντως νομίζω. πήγε πάρα πολύ καλά. Μόλις το βάλαμε στο YouTube, είχε 60.000 θεατές σε μια εβδομάδα. Τα χτυπήματα δηλαδή. Ναι, χτυπήματα, κλικς ακριβώς, που κανένα άλλο κυπριακό συγκρότημα δεν είχε αυτά σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Δηλαδή. Μόνο το Cyprus Style. Ναι. Να μην ξεχνιόμαστε, σε παρακαλώ. Ναι.
Μάλιστα. Παιδιά, θέλω από τον κάθε ένα ξεχωριστά, τι θα θέλατε να πείτε στο νέο κόσμο που μας ακούει αυτή τη στιγμή, που θέλει να ασχοληθεί είτε με κάποιο συγκρότημα, είτε με το τραγούδι, είτε με τη σύνθεση, ή γενικά τι σας έρχεται έτσι τώρα αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, εμένα προσωπικά θα το πάρω λίγο πιο γενικό. Ναι. Θέλω να πω στον κόσμο να ασχολείται γενικώς με τα όνειρα του. Δηλαδή, οτιδήποτε τον κάνει ευτυχισμένο, καλύτερα όσο δύσκολο και να είναι όσο αυτό. δύσκολο και αν είναι, καλύτερα να αφοσιωθεί, να δοθεί έτσι ολοκληρωτικά σε αυτό και να το προσπαθήσει. Δηλαδή, να κάνει ό,τι το δυνατό περνάει από το χέρι του. Παρά να σκέφτεται. Καλύτερα να πηγαίνει σπίτι στο τέλος της μέρας και να σκέφτεται τουλάχιστον το δοκίμασα και ξέρω πως ήταν και δεν δούλεψε, παρά να πηγαίνει σπίτι στο τέλος της μέρας και να λέει πώς θα ήταν η ζωή μου αν το έκανα αυτό ή πώς θα ήταν η ζωή μου αν δεν το έκανα. Μάλιστα, Μάρια. Εγώ συμφωνώ με τον Ανδρέα. Αλλά ασχολούμαι με τα κομπιούτερς. Ναι, αλλά ασχολούμαι με τα στο μεταξύ. Όμως η δουλειά σου, Ανδρέα μου, Μαρία, θα μπορεί να βοηθήσει το συγκρότημα. Γιατί, συγγνώμη, αλλά όλα περνάνε από το κομπιούτερ, Ναι, έτσι. Εγώ αγαπώ και τα drums και τον προγραμματισμό. Εγώ και τα δύο. Μάλιστα. Αγαπώ Που και τα σημαίνει κάνεις το όνειρό σου. Ναι, κάνω ένα από τα δύο μου όνειρα. Και κάνω το δεύτερο μου όνειρο στο δεύτερο μου χρόνο. Το καλύτερο πράγμα είναι το χόμπι μας να το κάνουμε δουλειά. Ναι. Έτσι. Αυτό είναι το καλύτερο. Μαρίνα μου. Εγώ σίγουρα συμφωνώ και με τους δύο. Θα έλεγα το ίδιο πράγμα ακριβώς. Μπορώ να σας πω ότι μέχρι τώρα ό,τι είχα αποφασίσει να κάνω ήταν όλα καλλιτεχνικά. Ήταν όλα καλλιτεχνικά. Είναι όλα δύσκολο να τα πετύχεις. Αλλά αν πετύχεις, έχεις πάρα πολλές ευκαιρίες και πρέπει να το παλέψεις. Έχεις ευκαιρίες. Πιστεύετε ότι έχεις ευκαιρίες? Πιστεύω έχεις και ευκαιρίες. Ή δημιουργείς τις ευκαιρίες από μόνες σου? Και τις δημιουργείς, όμως μπορείς επίσης να πάεις και στο εξωτερικό. Έχεις αυτή τη σύνδεση. Και σίγουρα μπορείς να φτάσεις ψηλά. Εύη μου. Συμφωνώ. Κατά τα άλλα. Ναι, εννοείται. Μάλιστα. Αλλά θα ήθελα να προσθέσω στον κόσμο τη φράση «ποτέ μη λες ποτέ». Ότι πάντα αυτό που θέλεις μπορεί να γίνει, αν το πιστέψεις. Επιμονή, έτσι. Ναι. Χρειάζεται επιμονή όμως. Ναι. Και χαίρομαι πραγματικά, παιδιά, που έτσι νέα παιδιά σαν και εσάς είσαστε πολύ αισιόδοξοι με όλα αυτά που περνάμε έτσι τον τελευταίο καιρό. Κρατάτε αυτή την αισιοδοξία και χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ. Και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Να ευχαριστήσουμε τον Ανδρέα που σας έφερε όλους και τους 4 μαζί εδώ. Και τον τηλέμαχο βεβαίως. Καλή επιτυχία, παιδιά. Πραγματικά σας το εύχομαι. Και το βίντεο κλιπ πάρα πολύ καλό. Ποιος το κανόνισε το βίντεο κλιπ που το ξεχάσαμε το καημένο? Εγώ. Τι ερώτηση ήταν αυτή, Αλέξια? Ξεχάστηκα, Ανδρέα μου. Συγγνώμη. Απολογούμε. Δεν θα ρωτήσω. Όλα περνάνε από το χέρι του Ανδρέα, έτσι. Κάτι τέτοιο, ναι. Κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Καλή επιτυχία, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.